Χαίρετε, είμαι η Αμέλεια Τσιπολάρο, εμπειρογνώμονας στην εκπαίδευση εξ αποστάσεως, καθηγήτρια και Manager Director της Web Agency Albatros. Ζω εδώ πολλά χρόνια, εδώ στην Ελλάδα, και έχω εμπειρία για φροντιστήρια. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι περνάνε τα φροντιστήρια, κυρίως τα φροντιστήρια ξένων γλωσσών. Και έτσι αποφάσισα να μοιραστώ μαζί σας την εμπειρία και ό,τι ξέρω, έτσι, για να δημιουργήσετε και εσείς μαθήματα εξ αποστάσεως. Θα δούμε μαζί πώς να δημιουργήσουμε μαθήματα e-learning, πώς να προωθήσουμε, θα έχουμε και ένα κομμάτι marketing και θα διαλέξουμε ποια είναι τις πλατφόρμες καλύτερες και τα άλλα software που πρέπει να ξέρουμε, να έχουμε για να κάνουμε ένα μάθημα e-learning πολύ καλό. Πώς να μοιραστώ αυτό μαζί σας? Με 3 βίντεο δωρεάν που θα σας δώσω. Μόλις θα βάλετε το email εδώ κάτω, το δικό σας email, εγώ θα σας στείλω αυτά τα 3 βίντεο δωρεάν. Γιατί σκέφτηκα, γιατί να μην δοθεί στα άτομα που μένουν μακριά από την πόλη, που μένουν στα νησιά, που μένουν σε μικρά κέντρα, που δεν υπάρχουν φροντιστήρια, να μην δοθεί αυτή την ευκαιρία να κάνουν μαθήματα. Και από την άλλη πλευρά, γιατί να μην δοθεί στον εαυτό σας, σε εσάς, αυτή την ευκαιρία να έχετε πιο πολλές εγγραφές. Okay. Πιο πολλές εγγραφές για το φροντιστήριό σας, μέσω τα μαθήματα εξ αποστάσεως. Γι' αυτό, αν θέλετε, βάλετε το δικό σας email εδώ κάτω και θα σας στείλω τα 3 βίντεο δωρεάν. Πώς να γίνουν περισσότερες εγγραφές στο φροντιστήριό μας? Πώς να έχουμε περισσότερα ιδιαίτερα μαθήματα? Η απάντηση είναι μία, μέσω της εξαποστάσεως εκπαίδευσης. Στο πρώτο βίντεο που θα δείτε αμέσως, αφού έχετε εισάγει το email σας, θα ανακαλύψετε πως η δημιουργία ενός κύκλου online μαθημάτων δεν είναι κάτι ακατόρθωτο για σας και δεν χρειάζεται να είστε ειδικοί του υπολογιστή. Θα μάθετε τις απαραίτητες βασικές γνώσεις για να διδάσκετε ένα κύκλο μαθημάτων εξ αποστάσεως. Στο δεύτερο βίντεο θα γνωρίζετε τα στοιχεία του e-learning. Θα μάθετε τα διάφορα σενάρια της εξ αποστάσεως εκπαίδευσης, τις θεσμικές πτυχές της και την τεχνολογία. Στο τρίτο βίντεο θα αρχίσουν να γίνονται ορατές και χειροπιαστές οι διδακτικές μέθοδοι και η δημιουργία της δομής των περιεχομένων. Και θα δούμε και λίγο το marketing, αφού δημιουργήσαμε τα online μαθήματα. Λοιπόν, άμα σας ενδιαφέρει να διευρύνετε την επιχείρησή σας έχοντας μια συνεχή ροή εγγραφών στο φροντιστήριό σας και άμα ενδιαφέρεστε να έχετε όλο και περισσότερα ιδιαίτερα μαθήματα, θα πρέπει μόνο να αφήσετε το email σας εδώ κάτω. Πρωτίστως, θα ήθελα να σας επιβεβαιώσω πως σέβομαι τη δική σας privacy. Επομένως, η ηλεκτρονική διεύθυνσή σας ούτε θα αποκαλυφθεί σε τρίτους, ούτε θα μοιραστεί με κανέναν. Γι' αυτό το λόγο, λοιπόν, γράψτε το email σας ήσυχα. Μόνο να προσέχετε να το γράψετε σωστά, διότι δεν θα το πιστέψετε.
Υπάρχουν αρκετοί που από βιασύνη να δούνε το πρώτο βίντεο, ξεχνούν κανένα γράμμα ή κάνουν κάποιο λάθος και γι' αυτό γράψτε το καλά, προσεκτικά, για να λάβετε το βίντεο. Άμα εντός 24 ώρες δεν έχετε λάβει ακόμα το δικό μου email, ελέγξτε μήπως το email μου πήγε κατά λάθος στην ανεπιθύμητη αλληλογραφία, δηλαδή στα spam. Ok? Άμα θέλετε να προχωρήσετε μαζί μου, τώρα ξέρετε τι να κάνετε και δεν σας κοστίζει τίποτα. Εισάγετε το email σας εδώ κάτω και θα λάβετε τα 3 βίντεο που ετοίμαζα για σας. Γεια χαρά!